Δεν θα ξεγυρίσει το τρένο, όμως δεν βγει απ' έξω να πάρει το τελευταίο βαγόνι. Αυτά παίρνουν τελευταία βαγόνια. Κοίτα, αυτό παίρνει τελευταίο. Έτσι, έλα εδώ πέρα να το πάρει τελευταίο. Εγώ κάθε μέρα έλω. Τελευταίο ίδιο είναι. Εγώ κάθε μέρα έλω. Τι πρόβλημα είναι. Εγώ εδώ είναι. Τι πρόβλημα είναι. Κάλτο, τελευταίο, Τι κάλτο. πρόβλημα. Έλα, Τι πρόβλημα. Δεν έχει πρόβλημα φίλε. Μην μιλάς αυτό. Δεν έχει πρόβλημα. Αυτό εγώ δουλεύω 10 χρόνια δουλεύω εδώ. Κανένα πρόβλημα. Τίποτα. Τι πρόβλημα είναι αυτό. Πες μου, τι πρόβλημα. Γράφει μπροστά. Εδώ ίδιο είναι. Τι πρόβλημα. Έχει μεγαλύτερο Ίδιο χώρο. είναι. Τελευταίο, βγάλτο τώρα. Βγάλτο έξω. Εσύ τι σε πειράζει. Βγάλτο τελευταίο. Τι σε πειράζει. Τι είναι το πρόβλημα. Βγάλτο Αυτό τελευταίο. μιλάει πριν, άλλο μιλάει, λέει, θα σε όχι, δεν έχει πρόβλημα. Το λέει μπροστά. Τώρα κάτσε να σε Δεν σου είπε έτσι, ο οδηγός σου είπε χτες αυτής βιαζόταν. Δεν πειράζει, πάμε. Άλλη φορά μου βάλε εκεί. Τώρα, βγάλτο. Πήγαινε το τώρα. Έλα, βγάλτο. Έλα, βγάλτο. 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 Τι σε πειράζει τώρα, πίσω πήγαινε. Έλα. Έχει πιο πολύ χώρο. Γιατί, πες μου. Έχει μεγάλο Ίδιο χώρο. είναι. Έπρεπε να πας Περίμενε εκεί. λίγο. Έπρεπε να πας Εκεί, εδώ, ίδιο είναι, δεν έχει πρόβλημα. Όχι, εδώ είναι μικρός χώρος και μπαίνει κόσμος εδώ. Όλοι είναι μεγάλο. Βγάλτο, Δεν έλα. έχει κόσμος. Βγάλτο, βγάλτο, Πού είναι κόσμος. βγάλτο. Έλα, αφού σου λέει τώρα. Βγάλτο, έλα. Ίδιο είναι, Να φίλε. φύγουμε τώρα. Έλα, βγάλτο τώρα, βγάλτο. Έλα, Πήγαινε. πάρτο, βγάλτο. Εγώ κάνω κομμάτι στο τέλος, δεν κάνει, βγάλτο. Έλα, Εσύ είσαι καλά. βγάλτο, έλα, πάρτο. Βγάλτο, Όχι. έλα, βγάλτο, πάρτο. Πάρτο, πάρτο έξω. Όχι. Βγες έξω. Εδώ Έλα, είναι, βγάλτο. εδώ είναι μέσα. Βγάλτο. Όχι. Εδώ μέσα, εδώ. Όχι, τι πρόβλημα είναι. έξω. Όχι, τι πρόβλημα. Εγώ είστε. Έχω, τι θέλεις. Το λέει, Όχι, το ίδιο λέει είναι. μπροστά. Ίδιο είναι. Δεν το είναι, Δεν βγάλτο. φεύγουμε. Εδώ. Α, δεν φεύγει το τρένο Τι εδώ πέρα. πρόβλημα είναι. Εσένα Δεν θα έχει βαρέσουνε. πρόβλημα. Εσένα θα βαρέσουνε. Έλα, βγάλτο. Όχι. Τι πρόβλημα είναι. Όχι. Πίσω εδώ, τι πρόβλημα είναι. Το λέει μπροστά, απαγορεύεται. Δεν λέει Πάρτο, τίποτα πάρτο. μπροστά. Δεν λέει κάτι μπροστά. Το λέει. Μόνο για ποδήλατα λέει. Το λέει και Δεν λέει τίποτα. Όχι, Φέρτε δεν την λέει αστυνομία. τίποτα. Είναι δικό μου. Ναι. Φέρε την αστυνομία. Είναι δικό μου. Το λέει. Είναι δικό μου. Είναι δικό μου. Φέρε την αστυνομία. Δεν είναι δικό σου. Δεν γράφει τίποτα για μεγάλες τσάντες. Το τρένο χρησιμοποιείται από όλους και όταν έχουν βαλίτσες, οι βαλίτσες μπαίνουν όπου θέλουν. Δεν ενοχλεί κανέναν στο τρένο. Φέρε την αστυνομία. Το λέει μπροστά. Κουμάντο, κύριε, κάνετε έξω, είστε security, δεν κάνετε μες στο Το τρένο. λέει μπροστά. Φέρτε Θα κάποιον κάνετε να πει ότι αυτό απαγορεύεται. Φέρ τον κάποιον. Μπορείς να μην ανακατεύσεις. Όχι, δεν μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Δεν ξέρετε τι δουλειά κάνω. Δεν ξέρετε. Όπως εγώ ξέρω τι δουλειά κάνετε εσείς, δεν ξέρετε εσείς τι δουλειά κάνω. Λοιπόν, Μιλάω. Αυτά πάει είναι τελευταίο δικιά βαγόνι. μου η τσάντα. Αυτά πάει τελευταίο βαγόνι. οκ, είναι δικιά μου η τσάντα. Δεν πειράζει. Φέρτε κάποιον να το αποδείξει ότι δεν είναι δικιά μου. Φέρτε κάποιον. Τι πρόβλημα είναι αυτό. Don't worry, don't worry. Είσαι καλά. Sit down. Φωνεύα εγώ. Don't